Λοιπόν, εδώ και αρκετό διάστημα ψάχνω για τελικατευθυνόμενα αυτοκίνητα RC. Έχω δει ότι οι τιμές έχουν ανέβει πολύ σε σχέση με παλιά που είχα ασχοληθεί λίγο στο παρελθόν και αποφάσισα να φτιάξω το δικό μου τελικατευθυνόμενο από την αρχή μέχρι το τέλος. Σίγουρα όχι μοτέρ κτλ. Αλλά επειδή έχω ένα 3D printer, αποφάσισα να κάτσω, να σχεδιάσω, να βρω κάποια κομμάτια έτοιμα, να σχεδιάσω κάποια άλλα και να φτιάξω το δικό μου τελικατευθυνόμενο. Με καμία εμπειρία πάνω σε αυτό, με ελάχιστη εμπειρία πάνω στο 3D print. Ρωτώντας και ψάχνοντας εδώ και αρκετό διάστημα, έφτασε σε ένα τελικό σημείο. Θα δείτε κάποια κομμάτια σιγά σιγά που δημιουργούνται. Θα κάνω βίντεο το πώς θα το φτιάξω κομμάτι. Στην αρχή θα φτιάξω το σασί του. Απλά περιμένω κάποια ανταλλακτικά, κάποιες βίδες, κάποια ρολιμάν, κάποια πυράκια που χρειάζεται. Περιμένω να τελειώσουν όλες τις τυπώσεις για να μπορέσω να μετρήσω τα χιλιοστά, ώστε να είναι το σωστό πυράκι, το σωστό οτιδήποτε χρειάζεται τέλος πάντων. Σαν άπειρος σε όλο αυτό, δυσκολεύτηκα πάρα πολύ το να βρω πώς μπορώ να βάλω το μοτέρ, τι μοτέρ χρειάζεται και γενικά τι μπορεί να χρειάζεται ένα τελικατευθυνόμενο για να δουλέψει πλήρως, πού θα βρω λάστιχα, πού θα βρω το οτιδήποτε. Έχω δει αρκετά site στην Ελλάδα. Μερικά από αυτά δεν έχουν αυτά που χρειάζομαι. Οπότε πρέπει να είναι από 5-6 καταστήματα, ξέρω, οι παραγγελίες από όλα αυτά. Γι' αυτό και θα καθυστερήσει να ολοκληρωθεί όλο το project. Θα κάνω 2 με 3 βίντεο για αυτό το κομμάτι, για αυτούς που ίσως να τους αρέσει και αυτούς, ή ίσως μπορώ να δώσω, ξέρω εγώ, μια ιδέα ή κάτι σε κάποιον. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, όχι ότι γνωρίζω, αλλά ίσως μπορούμε να το ψάξουμε, μπορείτε να με ρωτήσετε στα σχόλια. Δεν είμαι σίγουρος ότι θα πετύχει 100%. Σίγουρα θα είναι λειτουργικό. Δεν ξέρω τις αντοχές, τις ταχύτητες και όλα αυτά. Έχω παραγγείλει ένα μοτέρ το οποίο είναι για δύναμη και όχι για γκάζι. Άλλωστε και το τελικατευθυνόμενο που φτιάχνω αυτή τη στιγμή δεν είναι 4x4 ακόμα. Το project είναι για ένα απλό μοτέρ, μια κίνηση στους πίσω τροχούς και σίγουρα αργότερα θα φτιάξω και ένα 4x4 αν όλα πάνε καλά και αν αυτό πετύχει, γιατί σίγουρα θέλει ψάξιμο πολύ. Πιστεύω ότι έχω ζυγίσει καλά, ότι έχω βάλει, είναι κάπου στα 30 κομμάτια της εκτύπωσης. Δεν τα έχω τελειώσει όλα, γιατί είναι πάρα πολύς ο χρόνος που χρειάζεται, γιατί τα κάνω στιβαρά. Ας πούμε τώρα είμαι κάπου ήδη στις 30 ώρες, δεν έχω βγάλει ακόμη ζάντες και κάποια άλλα κομμάτια που θέλω. Θα σας δείξω κάποιες φωτογραφίες από αυτά που έχω φτιάξει ήδη, από αυτά που φτιάχνονται ήδη, κάποια βίντεο από το 3D print το οποίο εκτυπώνει. Αν ξέρετε, γνωρίζετε κάποιο κατάστημα, κάτι, κάποιος που ασχολείται με όλο αυτό, μπορεί να γράψει κάτω στο σχόλιο να με βοηθήσει. Πού μπορώ να βρω φθηνά και καλά ανταλλακτικά στην Ελλάδα, ή και αν όχι στην Ελλάδα, στο εξωτερικό, eBay ή AliExpress ή οτιδήποτε άλλο, γιατί κάποια κομμάτια όπως λάστιχα, ας πούμε, παρήγγειλα από το AliExpress γιατί δεν βρήκα αυτά που ήθελα στην Ελλάδα και κάπου που τα βρήκα ήταν πάρα πολύ ψηλές τιμές. Θα δείτε σύντομα και ένα ακόμη βίντεο με τη συναρμολόγηση, όπως σας είπα, όταν μαζευτούν όλα τα κομμάτια και είναι έτοιμα. Μέχρι τότε θα χαρώ να τα πούμε. Περιμένω τα σχόλιά σας.